Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή βράδυ, 26 Νοεμβρίου του 2023. Χρόνια πολλά για χθες τις Κατερίνες, μέσα στην τούρλα του Σαββάτου, στην κυριολεξία της ξεχάσαμε. Και για σήμερα στους Στυλιανούς και στους Στέριους και τις Στέλλες. Χρόνια πολλά σε όλους. Ο Άγιος Στυλιανός ήταν Παυλαγώνας. Παρεμπιπτόντως, εκεί στην Παυλαγωνία υπήρχε μία φυλή που λεγόταν Ενετοί. Οι Ενετοί στον Τροϊκό πόλεμο πολέμησαν στο πλευρό των Τρώων εναντίον των Ελλήνων. Ελληνική φυλή, ελληνικά μιλούσε. Στη συνέχεια αυτή η φυλή, όταν ιτήθηκαν οι Τρώες, δεν επέστρεψαν στην Παυλαγωνία, πέρασαν στην Ανατολική Θράκη, που είναι απέναντι, δηλαδή πέρασαν τα Δαρδανέλια, από εκεί έφτασαν στις ακτές της Αδριατικής, στη Βόρειο Ύπαιρο δηλαδή, και από τη Βόρειο Ύπαιρο πέρασαν απέναντι στις Ιταλικές ακτές της Αδριατικής, και εκεί λαός θαλασσινός έκτισαν μια πόλη οχυρωμένη μες στη θάλασσα. Τότε μες στη θάλασσα ήταν νησίδες. Αυτή η πόλη ονομάστηκε Βενετία. Είναι η σημερινή Βενετία λοιπόν, και γι' αυτό πάντα λέγαμε το Ενετικό λεμάνι, η Ενετή. Αυτή ήταν η Ενετή. Μια φυλή της Παυλαγωνίας που είπαμε μετά τον Τροϊκό πόλεμο. Αν δεν κάνω λάθος, τον βασιλιά τους τον λέγαν Πηλεμένη, αν δεν κάνω λάθος. Τώρα αυτά τα ερευνήσαμε και τα γράψαμε όταν εκδώσαμε τους οδηγούς για το Δυτικό Πόντο, Βυθινία, Παυλαγωνία, και εκεί συνάντησα αυτό το χωρίο που ήταν πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέρον. Άρα όταν πηγαίνετε στη Βενετία να μην νιώθετε ξένοι. Πέραν το ότι στη Βενετία, στην Μαρκιανή βιβλιοθήκη, υπάρχει όλο το μεταφραστικό έργο του Βυσαρίωνα, μιας τεράστιας προσωπικότητας του τραπεζουντίου, που τελικώς πήγε με τους παπικούς μετά με την άλωση της πόλης, λίγο πριν την άλωση νομίζω, φόρτωσε σε ένα καράβι όλη την αρχαία ελληνική γραμματεία, τους παπύρους, τους μετέφερε στη Ρώμη. Εκεί πονηρός ο Πάπας του έδωσε μια μεταφραστική υπηρεσία και λεφτά, μετέφρασε την αρχαία ελληνική γραμματεία στα λατινικά, και πάνω σε αυτό, αλλά και στην εφεύρεση, στην ανακάλυψη του τυπογραφείου, πάνω σε αυτό στηρίχθηκε ο ευρωπαϊκός διαφωτισμός, που απέκτησε πρόσβαση πλέον απευθείας μέσω της λατινικής γλώσσας στην αρχαία ελληνική γραμματεία. Βενετία, Βυσαρίων, Ενετή. Πάμε λοιπόν αυτό που υποσχεθήκαμε. Επειδή κάναμε χθες το δεύτερο αφιέρωμα στο κουρδικό, να κάνουμε στο τρίτο αφιέρωμα, είναι η παράδοση του Αμπτουλάχ Οτσαλάν, για να πούμε αύριο της ίδρυσης του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, που είναι αύριο η μέρα της επετειακή. Για να προλάβω τους καλοθελητές, πιστεύω, εντάξει, άνθρωποι είμαστε, πιστεύω ότι έχω αποκτήσει τόσα χρόνια τη δυνατότητα να αντιμετωπίζω όλα τα θέματα με ψυχρό νου και αίμα, όχι θερμό αίμα, με ψυχρό νου και αίμα. Και αυτό νομίζω ότι είναι μια κατάκτηση πολυετούς προσπάθειας και εμπειρίας, και δεν υπάρχει κανένα συναισθηματισμό σε ό,τι λέμε. Είναι η ψυχρή λογική, η αλήθεια, και φυσικά σε συνδυασμό και με το εθνικό συμφέρον. Πάμε λοιπόν στην υπόθεση του Οτσαλάν. Όπως είπαμε, το κουρδικό έγινε ένα τεράστιο πρόβλημα στην Τουρκία. Οι ίδιοι οι Τούρκοι υπολογίζουν πάνω από 300 δισεκατομμύρια δολάρια τις δαπάνες που έχουν κάνει για να αντιμετωπίσουν το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το PKK, τους Κούρδους αντάρτες δηλαδή, πέραν των δεκάδων χιλιάδων νεκρών. Συνολικά είναι πάνω από 50.000 νεκροί και από τις δύο πλευρές. Ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν το τελευταίο διάστημα πριν τη σύλληψή του μένει στην Δαμασκό,
έφυγε από την ΔΕΚΑ του Λιβάνου, που εκεί ήταν σε μια κατάσταση που δεν είχε άμεση ευθύνη η Συρία. Η Συρία τελικώς αποφάσισε, δεν ξέρω με ποιο σκεπτικό, ο Χαφές Αλ-Άσαντ να τον φιλοξενήσει σχεδόν ανοιχτά στην Δαμασκό. Μάλιστα μου είχε πει ο Τζαλάν ότι στην πολυκατοικία που έμενε σε ένα κανονικό διαμέρισμα, κάποια στιγμή συναντήθηκε στο ασανσέρ και με τον Ακάμ της Τουρκίας, έμενε και αυτός εκεί. Και λέει, μου φάνηκε περίεργο, άλλαξε μετά, έφυγε από εκεί φυσικά. Πάντως οι Τούρκοι γνώριζαν ότι η Συρία φιλοξενεί τον Αμπτουλάχ Οτσαλάν, και την ίδια στιγμή οι αντάρτες του κινήματος, του οποίου ο αρχηγός ήταν ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν, έκαναν στρατιωτικές επιχειρήσεις και είχαμε τους νεκρούς που είπαμε στη χθεσινή. Δεκάδες νεκρούς ορισμένες φορές. Νομίζω το ανώτερο ήταν 39 νεκροί σε μία επίθεση σε ένα φυλάκιο. Εκεί για πρώτη φορά στις 23 Ιουλίου είχε προηγηθεί 2 χρόνια, το 1998, νομίζω το 1996 είχαν δώσει ένα φάκελο οι Τούρκοι με στοιχεία για την παρουσία του Αμπτουλάχ Οτσαλάν στη Συρία, δεν τον έλαβε υπόψη ο Άσαντ. Για πρώτη φορά λοιπόν 23 Ιουλίου, η 75η επέτειος της υπογραφής της συνθήκης της Λοζάνης, ο Μεσούντ Γιλμάζ έκανε μία αναφορά, μια δήλωση ως πρωθυπουργός τότε σε κυβέρνηση συνασπισμού, και στην ουσία απειλούσε τον Άσαντ και είπε, οι χώρες που υποστηρίζουν την τρομοκρατία θα πέσουν στο λάκκο που έσκαβαν στην Τουρκία. Έχω τη δήλωσή του τώρα, όλα είναι γραμμένα. Τώρα που κάθισα να φρεσκάρω λίγο τις πληροφορίες, γιατί δεν μπορείς να τα θυμάσαι όλα, ειδικά ημερομηνίες κτλ., είδα ότι είναι πραγματικά, το ονόμασα, κοιτάξτε, παράδοση Οτσαλάν η ώρα της αλήθειας, και λέω ιστορική μαρτυρία. Αλήθεια, όταν το διαβάσετε με αντικειμενικά θα πείτε ότι ναι, είναι μια ιστορική μαρτυρία με απίστευτες πληροφορίες. Γιατί όμως? Μόλις επέστρεψα, ένας σημαντικός τέλεχος της υπηρεσίας μου είπε, κοίτα, τώρα που τα έχεις φρέσκα, κάτσε τώρα, χθες λέει, κάτσε και γράψε τα όλα. Κράτα σημειώσεις ανά ημέρα, τι, πώς και τα λοιπά, εντυπώσεις, πέραν της έκθεσης Κοστούλα που θα δούμε παρακάτω, κάτσε και γράψε τα όλα. Όντως είχαμε τις σημειώσεις για τα τεκτενόμενα ή τέλος πάντων αυτά που είχαν συμβεί στο Ναϊρόμπι, και τα κράτησα όλα, θα σας πω μετά γιατί, αλλά υπήρχε και κάθισα λοιπόν τις αποδελτιώσεις που είχα κάνει τόσο καιρό και τα λοιπά, και έτσι κράτησα το υλικό, και το 2007, πότε 6-7 ξεκίνησα να γράφω το βιβλίο, όταν ένιωσα κι εγώ έτοιμος να κάνω αυτή την ιστορική μαρτυρία. 23 Ιουλίου λοιπόν κάνει την δήλωση ο Μεσούντ Γιλμάζ. Στην ουσία είναι μια απειλητική δήλωση, μια ήπια απειλητική δήλωση εναντίον του Άσαντ. Την ίδια μέρα το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το ΠΚΚ, κάνει μια δήλωση και ζητά αναθεώρηση της συνθήκης της Λοζάνης και να συμπεριληφθούν σε αυτήν τα δικαιώματα των Κούρδων. 75η επέτειο. Περνούν οι μέρες και το διεθνοποιεί, δηλαδή προσπαθεί το ΠΚΚ να διεθνοποιήσει τον αγώνα του, και στις 1 Σεπτεμβρίου στέλνει ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν επιστολή σε αρκετούς ηγέτες της Δύσης και ανακοινώνει επίσημα, πέραν των επιστολών, μία τέτοια επιστολή την είδα και εγώ, τη διάβασα και τη μετέφρασα, ανακοινώνει μονομερή κατάπαυση του πυρός. Δηλαδή δηλώνει ότι η 1η Σεπτεμβρίου είναι η Παγκόσμια ημέρα της ειρήνης, και λέει το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν και οι αντάρτες σταματάμε κάθε ένοπλη δραστηριότητα ως κίνηση καλής θέλησης απέναντι στην Τουρκία να προσέλθει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, όπως έκανε μετά ο Ερντογάν μετά από 10 περίπου 11 χρόνια στο Όσλο. Επί 4 χρόνια συζητούσε, ελάτε να συζητήσουμε να βρούμε μια πολιτική λύση. Ενώ συμβαίνει αυτό λοιπόν, 1 Σεπτεμβρίου, προσέξτε, στις 7 Σεπτεμβρίου κάνει αυτή την κίνηση και λέει εγώ είμαστε διατεθειμένοι να κάνουμε τα πάντα να βρούμε μια ειρηνική λύση. Ενώ γίνεται αυτό,
Στις 7 Σεπτεμβρίου ο Γκιουνάι Ασλάν, ένας πολύ σημαντικός δημοσιογράφος, Κούρδος δημοσιογράφος, ο οποίος είχε μια εκπομπή στο κανάλι Med TV, το κανάλι των Μίδων, Μίδη, την εκπομπή Πάνελ, κάνει μια δήλωση και τι λέει? Να προσέξει, υπάρχει ένα πλανητικό σχέδιο εναντίον του Αμπτουλάχ Οτσαλάν και θα πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη βαρύτητα στην προστασία του Άπο. Άπο είναι το υποκοριστικό του Αμπτουλάχ. Τον Αμπτουλάχ στην Τουρκία το λένε Άπο. Αυτό λοιπόν τότε δεν το είχε προσέξει κανείς. Κακώς δεν το πρόσεξε. Γιατί λίγες μέρες μετά, για την ακρίβεια 9 μέρες μετά, στις 16 Σεπτεμβρίου, ο αρχηγός του Γενικού του Στρατού Ξηράς της Τουρκίας, ο Ατίλα Ατές, πηγαίνει στο Ρεϊχανλή. Το Ρεϊχανλή είναι μια κομμόπολη στο νομό της Αντιόχειας, της Αντάκιας, στα σύνορα με τη Συρία, κάνει μια επιθεώρηση και από εκεί κάνει μια πρωτοφανή απειλή εναντίον της Συρίας. Στην ουσία ήταν σαν κήρυξη πολέμου. Αν δεν το διώξετε θα προελάσουμε, θα φτάσουμε στη Δαμασκό, κάτι τέτοια πράγματα. Και ενώ γίνεται αυτό, ξεκινάει αυτό που είδα την επόμενη μέρα, ξεκινάει μια μεθοδευμένη εκστρατεία ψυχολογικού πολέμου εναντίον της Συρίας. Και τότε είχα πει, παιδιά, για κοιτάξτε πώς λειτουργεί η μηχανή της προπαγάνδας της Τουρκίας και του ψυχολογικού πολέμου. Όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ανεξαιρέτως, εκτός των πολύ αριστερών και των κουρδικών, ανεξαιρέτως παίρνουν από ένα συγκεκριμένο κέντρο γραμμή και γράφουν πανομοιότυπα πράγματα εναντίον της Συρίας. Άσκηση τρομοκρατίας πραγματικά. Που λέγανε πώς θα παρουσίασαν σχέδια επιχειρήσεων, πώς θα βαδίσουν τα τουρκικά άρματα στη Δαμασκό, πώς θα προσευχηθούν στο τέμενος των Ομεϊαδών, που είναι ένα εκπληκτικό τέμενος στη Δαμασκό. Μετά μου είχε πει ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν ότι όταν ξεκίνησε αυτή η ψυχολογική επιχείρηση ψυχολογικού πολέμου, έβαλε ο Άσαντ 200 άτομα με 3 βάρδιες, δηλαδή 3-7-21 ας πούμε, και παρακολουθούσαν όλες τις τηλεοράσεις, όλα τα ραδιόφωνα, όλα, τότε ήταν και λιγοστές ιστοσελίδες και τις εφημερίδες, έκαναν ανάλυση του τι ακριβώς έλεγαν και καθημερινώς έδιναν ένα σημείωμα, ένα ενημερωτικό σημείωμα στον πρόεδρο για να προσπαθούσαν να δουν τις προθέσεις της Τουρκίας κατά πόσον ήταν πραγματικές. Φυσικά παρακολουθούσαν στο πεδίο και τις συγκεντρώσεις στρατευμάτων, αν δηλαδή είχαμε συγκεντρώσεις στρατευμάτων προς τα σύνορα με την Συρία. Τότε λοιπόν, όταν εκτίμησε ο Άσαντ ότι η κατάσταση είναι κρίσιμη, εδώ να πούμε το εξής: είναι η περίοδος που ο Άσαντ πάσχει από λευχαιμία. Μάλιστα μου είπαν ότι κόλλησε λευχαιμία από αυτός είχε, η μεγάλη του αδυναμία ήταν τα κομπολόγια από κεχριμπάρι. Του δώσαν ένα μολυσμένο με ραδιενέργεια κεχριμπάρι, μια χώρα τέλος πάντων, μέσω παρενθέτου προσώπου, του έκανε ένα τέτοιο δώρο, το έπαιζε αυτό και από αυτό του προκάλεσε η ραδιενέργεια, του προκάλεσε λευχαιμία. Ήταν ήδη άρρωστος με λευχαιμία, άλλωστε πέθανε μετά από μερικούς μήνες και είχε την ατυχία εκείνο το διάστημα στην Ρωσία, ηγέτης της Ρωσία να είναι ο Γέλτσιν, ένας μέθησος ο οποίος είχε οδηγήσει την Ρωσία στη διάλυση στην ουσία, και νιώθοντας ο Άσαντ ότι δεν έχει μια ισχυρή Ρωσία να τον υπερασπιστεί, να τον προστατέψει, ένιωσε αδύναμος και ο ίδιος άρρωστος και έστειλε τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησής του στον Οζαλάν και του είπε: επειδή η κατάσταση είναι κρίσιμη, για να μην καταστρέψουμε τη χώρα, σε παρακαλούμε σε 3 μέρες να αποχωρήσεις από τη Συρία. Από ό,τι μου είπε ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν, ζήτησε να πάει προς το Κουρδιστάν, δηλαδή στο βόρειο Ιράκ. Δηλαδή να ετοιμάσουμε τα αρχεία και δεν τον άφησε ο Άσαντ. Όχι, λέει, δεν θα πας εκεί, γιατί εκεί δεν θα είσαι ασφαλής, του είπαν οι Σύριοι. Η εκτίμησή μου είναι ότι δεν τον άφησαν να πάει για να μην είναι υπό την επιρροή του Άσαντ, διότι και μεταξύ τους του Σαντάμ Χουσέιν, γιατί και μεταξύ τους η Συρία με το Ιράκ
είχαν ανταγωνιστικές σχέσεις. Καλύτερα να πάει στην Ευρώπη παρά να πάει σε έναν ανταγωνιστή, αν όχι εχθρό, που ήταν ο Σαντάμ Χουσέιν. Και έτσι λοιπόν άρχισε να ψάχνει στην Ευρώπη, κινητοποίησε τις επαφές και τους συντρόφους που είχε στην Ευρώπη, και στην Ελλάδα υπήρχε ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν συνομιλητής τους, ο βουλευτής ο κύριος Κώστας Μπαντουβάς. Τον κάλεσαν λοιπόν στη Δαμασκό, πήρε το αεροπλάνο, τότε υπήρχε καθημερινή πτήση Αθήνα-Δαμασκός, πήρε το αεροπλάνο, πήγε στη Δαμασκό και εκεί του είπαν να ζητήσει από την ελληνική κυβέρνηση να έρθει. Του εξήγησαν την κατάσταση, ποια είναι, ότι ευγενικά του είπαν, τον απέλασε ο Άσαντ, του είπαν να εγκαταλείψει τη χώρα, και του ζήτησαν να μεταβιβάσει στην ελληνική κυβέρνηση το αίτημά του να μείνει για λίγες μέρες, 3-4, το πολύ μια εβδομάδα, γιατί ήδη οι σύντροφοί του είναι σε επαφές με ευρωπαϊκές χώρες, με κάποια ευρωπαϊκή χώρα θα έπαιρναν την άδεια να απογειωθεί ένα αεροπλάνο από εδώ, να πάει να παραδοθεί εκεί και να ακολουθήσει μια διαδικασία χορήγησης ασύλου σε όποια χώρα συμφωνούσε. Του είπαν μάλιστα να πας, ήταν Τετάρτη, να πας να μιλήσεις με την κυβέρνηση, θα σε πάρουμε τηλέφωνο με μια συνθηματική λέξη, θα καταλάβουμε, το ραντεβού κλείστηκε, άμα μας πεις, θα καταλάβουμε ότι είναι θετικό. Όντως την Πέμπτη τον τηλεφώνησαν, επαναλαμβάνω με βάση αυτά που μου είπαν, ότι ο κύριος Μπαντουβάς, ένας αγωνιστής ο ίδιος, από οικογένεια αγωνιστών, ο πατέρας του ήταν από τους ανθρώπους που δεν επέτρεψαν να ξεσπάσει εμφύλιος πόλεμος στην Κρήτη μετά την κατοχή. Μια ιστορική οικογένεια, έχω γνωρίσει μέλη της οικογένειας και τον κύριο Μπαντουβά φυσικά τον ίδιο. Επέστρεψε λοιπόν ο κύριος Μπαντουβάς και τους είπε το ραντεβού κλείστηκε. Όλα αυτά εγώ έχω αποφύγει, ούτε σε προσωπικές συζητήσεις, ούτε με συγγενείς μου δεν έχω αποκλείψει ποτέ υπηρεσιακά θέματα, υπηρεσιακά και επιχειρησιακά, αλλά αυτή η υπόθεση θεώρησα ότι έχω ευθύνη και απέναντι στον κουρδικό λαό και απέναντι στον ελληνικό λαό και απέναντι στην ιστορία, να μιλήσω για την προδοσία αυτή που έγινε στο πρόσωπο του Αμπτουλάχ Οτσαλάν. Και γι' αυτό αποκαλύπτω αυτά που αποκαλύπτω. Με κάλεσε λοιπόν ο κύριος Σταυρακάκης, ο αείμνηστος πτέραρχος κύριος Σταυρακάκης, διοικητής τότε στην υπηρεσία πληροφοριών, ένας άνθρωπος που μου είχε απόλυτη εμπιστοσύνη και όποια πρόταση του έκανα την έκανε δεκτή ασμένος, και κάναμε απίστευτα πράγματα για την πατρίδα μας με τον κύριο Σταυρακάκη, με την υποστήριξή του και την εμπιστοσύνη του. Με κάλεσε λοιπόν ένα πρωί, το πρωί της 9ης Οκτωβρίου, Παρασκευή, και με ρώτησε πού είναι ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν. Λέω εκεί που ήταν, στην Δαμασκό. Πήγαινε να δεις, λέει, και έλα να μου πεις. Πήγα κάτω, έκανα μερικά τηλεφωνήματα σε φίλους, πήγα πάνω μετά από μισή ώρα, του είπα δεν υπάρχει κάτι νέο, εκεί που ήταν είναι. Μου είπε εντάξει, έλα μαζί μου, θα πάμε στο αεροδρόμιο. Και στο αυτοκίνητο με ενημέρωσε ότι μάλλον έρχεται στην Ελλάδα. Πήγαμε λοιπόν στο αεροδρόμιο, στο παλιό ανατολικό αεροδρόμιο του ελληνικού, εκεί που ήταν η πτήση του εξωτερικού, και είδαμε ότι ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν, όταν πήγαμε, υπήρχε ένα γραφείο εκεί που το εξασφάλισα για να καθίσουμε. Πηγαίνοντας είδα τον Αμπτουλάχ Οτσαλάν, εντάξει, ελαφρώς, με καλυμμένο πρόσωπο ελαφρώς, να έμπαινε, κάθισε σε μία γωνία, ήρθε η Ροζερίνη, γραμματέας του, ρώτησε τι συμβαίνει, εγώ δεν είχα καταλάβει καν τι γίνεται. Είπε έχουμε συνεννοηθεί, πήραμε άδεια, λέει, από την κυβέρνηση να έρθουμε. Πήγα μέσα στον κύριο Σταυρακάκη, το είπα, λέει φέρ' τους μέσα. Πήγαμε μέσα στο γραφείο, καθίσαμε. Ο κύριος Μπαντουβάς δεν απαντούσε στο τηλέφωνο για να δούμε από ποιον πήρε άδεια. Ο κύριος Σταυρακάκης είχε ενημερωθεί από το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης ότι ο Μπαντουβάς ενημέρωσε το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης ότι έρχεται ένας υψηλόβαθμος ασθενής για νοσηλεία. Αυτό. Και από αυτό κατάλαβαν ότι κάτι τρέχει, είδαν το διαβατήριο, και γιατί υπήρχε λίστα επιβατών, Αμπτουλάχ Μποζκουρτ, νομίζω ότι λεγόταν με ένα πλαστό διαβατήριο ερχόταν, κατάλαβαν ότι είναι αυτός τελικά. Εν πάση περιπτώσει πήγαμε μέσα στο γραφείο και έγινε μία περίπου τετράωρη
διαπραγμάτευση. Ο κύριος Σταυρακάκης το είπε, επικοινώνησε με την κυβέρνηση, η κυβέρνηση είπε εμείς δεν δώσαμε άδεια να έρθει, δεν το γνωρίζαμε. Του είπε ο κύριος Σταυρακάκης, πάρε το ίδιο αεροπλάνο, το αεροπλάνο ήταν Δαμασκός, Αθήνα, Στοκχόλμη. Εμείς, εντάξει, να σε κρατήσουμε, αλλά θα τα συζητήσουμε αυτά, αλλά καλύτερα για την ασφάλειά σου, αλλά και για τον αγώνα, είναι να πας στη Στοκχόλμη. Όσο δεν έχει φύγει, κρατούσε το αεροπλάνο εκεί ο κύριος Σταυρακάκης. Ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν είπε ότι εγώ θα ήθελα να πάω σε σκανδιναβική χώρα, επειδή όμως υπάρχει δολοφονία του Όλαφ Πάλμε και υπάρχουν πολλά δημοσιεύματα που θεωρούν υπεύθυνους τους Κούρδους και τον ίδιο ότι έδωσε εντολή, ενώ έχει αποδειχθεί ότι δεν είχε καμία σχέση. Φοβήθηκε λοιπόν εκεί ότι θα τον συλλάβουν για τη δολοφονία του Όλαφ Πάλμε και ότι θα τον σκοτώσουν εν Αττοϊκή. Είχαν και τέτοιες οι Κούρδοι κάτι που όταν δεν ξέρεις κάτι λες. Εν πάση περιπτώσει, ακολούθησαν διαπραγματεύσεις, σκληρές διαπραγματεύσεις. Εγώ ήμουνα ο διερμηνέας. Εκεί θαύμασα και τη διαπραγματευτική δυνότητα του κυρίου Σταυρακάκη και του συνομιλητή του Αμπτουλάχ Οτσαλάν. Ενώ λοιπόν το βασικό επιχείρημα ήταν το εξής. Η Ελλάδα δεν είναι Συρία. Η Συρία είναι μια άλλη χώρα, έχει άλλες, επικρατούν άλλες συνθήκες, ειδικές σχέσεις με τη Σοβιετική Ένωση, τη Ρωσία. Εμείς είμαστε νατοϊκή χώρα μαζί με την Τουρκία. Εάν μείνεις εδώ και ζητήσεις άσυλο, αυτό, ή αν αποκαλυφθεί ότι είσαι εδώ, τότε η Τουρκία θα θεωρήσει ότι η Ελλάδα έχει κηρύξει τον πόλεμο στην Τουρκία. Δεν μπορείς να είσαι στην Ελλάδα και να σκοτώνονται Τούρκοι στρατιώτες από μαχητές δικούς σου. Δεν γίνεται. Ήδη είμαστε μία πυρηνιδαποθήκη. Αυτό θα είναι η έκρηξη, η παρουσία εδώ. Έδειχνε κατανόηση, δεν θέλω να καθίσω εδώ, δεν θέλω άσυλο. Είπε, εγώ θέλω για λίγες μέρες μόνο. Εν πάση περιπτώσει, εκείνη την ώρα που είχε έρθει εγώ δεν γνωρίζω το ακριβές σχέδιο, πάντως θυμάμαι ότι είπε ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν, ο κύριος Σταυρακάκης, ότι ήρθε ένα λεωφοριάκι να τον πάρει να πάει όπου είχε σχεδιαστεί. Αφού μπήκαμε σε αδιέξοδο, τι να κάνεις. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν ήρθε ένα φάξ από την Ρωσία, το οποίο το υπέγραφε ο Μητροφάνοφ, ήταν ο πρόεδρος στη Δούμα της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων. Αλεξέη Μητροφάνοφ νομίζω, ο οποίος καλούσε το διαβατήριο που είχε, το όνομα που ήταν γραμμένο στο διαβατήριο του Αμπτουλάχ Οτσαλάν, και τους συνοδούς του ήταν ένας από τη μυστική υπηρεσία της Συρίας, ένας Κούρδος που βοηθούσε τον αγώνα, αλλά άνθρωπος της Συρίας, και η γραμματέας του. Τους είχε και τους 4 να τους δοθεί η βίζα. Ο κύριος Σταυρακάκης, παρότι ήταν Παρασκευή 3 η ώρα, 3:30 και είχε κλείσει η πρεσβεία, είναι μια άλλη ιστορία αυτή, πάντως άνοιξε την πρεσβεία, δώσαν τις βίζες και νίκησε η υπηρεσία ένα αεροπλάνο ιδιωτικό να πάει στη Μόσχα. Ο Κούρδος ηγέτης είπε, θέλω και έναν Έλληνα μαζί μου για να μην φάω κανένα αντιαεροπορικό βλήμα στον αέρα. Αν ξέρουν ότι υπάρχει ένας Έλληνας δεν θα το ρίξουν. Και τελικά ο κύριος Σταυρακάκης είπε να πάει ο Σάββας. Πήγα μαζί του, είχα την ευκαιρία αυτό το 3ωρο μέχρι να φτάσουμε στη Μόσχα να συζητήσω διάφορα πράγματα. Όταν πήγαμε στη Μόσχα τον περίμενε ο ίδιος ο Μητροφάνοφ και 2-3 άλλοι βουλευτές και έκανε 2 Κούρδοι οι αντιπρόσωποι του στην Μόσχα. Έκαναν ο κύριος Σταυρακάκης μου είπε, δεν θα πατήσεις το έδαφος της Ρωσίας. Όντως δεν το πάτησα. Ο κύριος και μετά από αυτό έκανε μια ημιεπίσημη τελετή υποδοχής με λουλούδια, με ανθοδέσμες, του βάλανε ένα κόκκινο κασκόλ το πέρασαν στο λαιμό και ασπασμοί και τα λοιπά, έφυγαν, πήραμε όλοι μια ανάσα. Επιστρέφοντας είπα στο Σταυρακάκη, λέω να κρατήσουμε ένα φάκελο με οτιδήποτε δημοσίευμα γράφεται για αυτή την υπόθεση, από τούδη και στο εξής, να δούμε καταρχάς αν διέρευσε κανένας από εμάς, γιατί το ξέραμε 2-3 το θέμα, δεν το ξέρε. Να δούμε από πού διέρευσε. Πρέπει να μείνει μυστική η παρουσία του εκεί πέρα. Και ενώ συμβαίνει αυτό, είπαμε ότι γίνεται αυτό στις 9 Οκτωβρίου, ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν κάθε Παρασκευή έβγαινε με δορυφορικό τηλέφωνο σε μία εκπομπή στο MED TV και μιλούσε
και μέσα από αυτή την ομιλία έδινε μηνύματα και στο λαό αλλά και στην οργάνωσή του. Και στα βουνά και στην Ευρώπη, παντού. Και καλυμμένα μηνύματα. Αυτοί ξέρουν να συνεννοούνται. Η Παρασκευή που ήταν εδώ 9 του μηνός δεν μπόρεσε να μιλήσει. Πέρασε μια Παρασκευή στη Μόσχα. Τρίτη Παρασκευή, Πέμπτη, τον έκαναν Ρώσοι αξιωματούχοι. Μου είπε το βγάλαν έξω για φαγητό, ένα σχεδόν επίσημο δείπνο, και του έδωσαν την άδεια την επόμενη μέρα να μιλήσει με δορυφορικό τηλέφωνο. Μίλησε λοιπόν με δορυφορικό τηλέφωνο, συμμετείχε στην εκπομπή, μετά από τόσες μέρες ανησυχούσε μήπως του υφαρπάξουν και την οργάνωση, και μετά από αυτό Παρασκευή μίλησε, Σάββατο πρωί μπούκαραν μέσα στην κατοικία, του είχαν δώσει μία μονοκατοικία που έμενε, πλήρωνε μάλιστα νομίζω $15,000 το μήνα, ενίκιο. Ήταν του Ζιρινόφσκι, μία εξοχική κατοικία συμφερόντων του Ζιρινόφσκι, ήταν αρχηγός ενός κόμματος αυτός, και του είπαν με κάτι φακέλος, του έδειξαν ότι και η Αμερική και η Ρωσία και η Τουρκία και το Ισραήλ ξέρουν ότι βρίσκεσαι όχι στη Ρωσία, όχι στη Μόσχα, ότι βρίσκεσαι σε αυτή την κατοικία. Διότι όταν μίλησες, η δορυφορική εικόνα, το δορυφορικό τηλέφωνο στείλει μία ακτίνα πάνω στο δορυφόρο, το εντόπισαν και σε έχουν εντοπίσει, πρέπει να φύγεις. Το άλλαξαν ένα σπίτι, μετά άρχισαν οι πιέσεις από τη Ρωσία, δεν μπορούμε να σε κρατήσουμε. Ο Πριμακόφ ήταν υπουργός εξωτερικών τότε, είχε πει στη συνέχεια όταν το ασκούσαν κριτική γιατί δεν δώσατε, γιατί στην ουσία διώξατε τον ηγέτη ενός κινήματος το οποίο εσείς το υποστηρίζετε από τη Σοβιετική Ένωση, είπε λοιπόν τότε ότι εμείς περιμέναμε μια δόση από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, θα ερχόταν η Νούλαντ, μιλώ τώρα για την ημέρα, τη δεύτερη φορά που τον διώξαν, η Albright, τότε υπουργός εξωτερικών στη Μόσχα, για να πάρει το OK το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να δώσει το 1,5 δισεκατομμύριο, έπρεπε ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν να εγκαταλείψει τη Ρωσία, και έτσι ήρθε στην Ελλάδα τη δεύτερη φορά. Εν πάση περιπτώσει, 33 μέρες έμεινε την πρώτη φορά, έφυγε από την Μόσχα και προσγειώθηκε στην Ιταλία. Έφυγε λοιπόν στις 6 Νοεμβρίου, στις 12 Νοεμβρίου για Ιταλία. Στις 6 Νοεμβρίου 109 Έλληνες βουλευτές, επειδή άρχισαν οι πιέσεις, υπέγραψαν μία πρόσκληση να έρθει στην Ελλάδα ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν, 109 βουλευτές του Πασόκ και του Δίκη τότε, του Τσοβόλα. Τέλος πάντων βρέθηκε η λύση, στις 12 Νοεμβρίου πήγε στην Ιταλία. Στην Ιταλία το κουρδικό κίνημα είχε μια τεράστια επιτυχία, έπεισαν τον Νταλέμα, τον Μάσιμο Νταλέμα, ο οποίος ήταν τότε πρόεδρος σε μια κυβέρνηση με 10-11 κόμματα κεντροαριστερά και αριστερά που τον στήριζαν, και ο ίδιος ο Νταλέμα σε μια συνάντηση με τον υπεύθυνο του ΠΚΚ στη Ρώμη έδωσε την άδεια να έρθει στην Ιταλία, να προφασιστεί ότι είναι ασθενής για να νοσηλευτεί. Όντως προσγειώθηκε στην Ιταλία έμεινε 66 μέρες. Εκεί είχαμε στην αρχή δηλώσεις, αυτά τα γράφω όλα στο βιβλίο μου, του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, του ίδιου του Νταλέμα, του Υπουργού Εσωτερικών, του Υπουργού Δικαιοσύνης, θα του δώσουμε άσυλο. Έστειλε, η Τουρκία άρχισε ό,τι έγινε στην Συρία, ψυχολογικός πόλεμος, έκανε και στην Ιταλία με άλλους όρους. Θυμάστε τότε τις διαφημίσεις με τα μακαρόνια και ένα καλασνίκο να χτυπάει και να πέφτει αντί σάλτσα αίμα πάνω στα μακαρόνια. Τους δημιούργησε μεγάλο πρόβλημα στην Ιταλία. Το κυριότερο όμως, ο Κλίντον τότε έστειλε τον Στρόουπ Τάλμποτ, υφυπουργό εξωτερικών, και του είπε: θα πας, θα μείνεις στη Ρώμη μέχρι να φύγει ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν από εκεί και να συνεργαστείς με τον αντίστοιχο ομόλογό σου Τούρκο που θα έρθει και αυτό στη Ρώμη. Άρχισαν λοιπόν οι πιέσεις στον Ταλέμα, και ο Ταλέμα δεν πίεσε, είναι αλήθεια, τον Οτσαλάν, αλλά του είπε: κοίταξε, αν δεν φύγεις, εγώ δεν σου λέω να φύγεις, αν δεν φύγεις πάντως να ξέρεις θα πέσω και μετά θα έρθουν οι άλλοι και οι νατοικοί θα βάλουν τη μαφία να σε σκοτώσει. Σε εκείνα τα δύσκολα λοιπόν έστειλε ο Πάγκαλος τον Σγουρίδη και εμένα διερμηνέα να πάμε να του πούμε να μην φύγει από την Ιταλία. Όντως πήγαμε εκεί, έχω την έκθεση, του είπαμε να μην φύγει και για ποιους λόγους, και εμείς θα βοηθήσουμε, μείνε εκεί. Ο Πάγκαλος είπε: μείνε εκεί και να σε βάλουν φυλακή οι Ιταλοί, σε 6 μήνες θα έχεις βγει και θα είσαι ένας νομιμοποιημένος πολίτης της Ευρώπης.
την έκθεση που έκανα επιστρέφοντας με αυτά που διαμήφθηκαν, για να την έδωσα φυσικά στον Σγουρίδη και την δώσει στην κυβέρνηση, υπάρχει στο βιβλίο Αυτούσια. Την δημοσίευσε, δεν δημοσίευσα εγώ, τη δημοσίευσε πρώτα ο Σγουρίδης και μετά, αφού τη δημοσίευσε, την συμπεριέλαβα κι εγώ. Ήταν απόρριτη έκθεση. Τελικώς ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν, από ό,τι μου είπε, έφυγε γιατί δεν ήθελα εξαιτίας μου να πέσει μια κυβέρνηση. Δεν ήθελα, μου έκαναν, λέει, εξυπηρέτηση και εγώ να προκαλέσω, λέει, πολιτικό πρόβλημα σε μια χώρα. Δεν είναι έντιμο, μου είπε, και γι' αυτό έφυγε ξανά. Στις 17 Ιανουαρίου πήγε στη Μόσχα. Εκεί όταν πήγε στη Μόσχα τον υποδέχτηκαν αυτή τη φορά τον συμπεριφέρθηκαν με σκαιό τρόπο, τον προσέβαλαν. Δεν τον άφησαν καν να καθίσει στη Μόσχα. Είναι η δεύτερη φορά που ο Πριμακόφ περίμενε την Ολμπράιτ. Μάλιστα είπε, δεν μπορώ να πω ψέματα στην Ολμπράιτ. Μου είπε να μην είναι σε ρωσικό έδαφος και θα με κοιτάξει τα μάτια και θα καταλάβει ότι της λέω ψέματα. Και τον έστειλε στην Ντουσαμπέ, πρωτεύουσα του Τατζικιστάν. Υπάρχει σε μια στρατιωτική βάση εκεί, ήταν σε απομόνωση στην ουσία. Απαγόρευση οποιασδήποτε επικοινωνίας με τον οποιονδήποτε. Και αφού έκατσε εκεί 6-7 μέρες, επέστρεψε πίσω και από εκεί είναι Παρασκευή πρωί νομίζω είμαι εγώ στην 29 Ιανουαρίου. Τότε είμαι σύνδεσμος της υπηρεσίας πληροφοριών στο ΓΕΘΑ, σε μια άσκηση κάτω στα υπόγεια. Με καλούν κάποια στιγμή να βγω, σε ζητάει ο διοικητής. Βγήκα έξω, ο κ. Σταυρακάκης μου λέει, Σάβα, πρόσεχε, διώχνουν οι Ρώσοι, λέει, τον Οτσαλάν, δεν θα έρθει στην Ελλάδα, αλλά καλού κακού να έχεις το νου σου. Ο ίδιος βρισκόταν στο Βουκουρέστι. Από ό,τι έμαθα μετά, το σχέδιο ήταν να κατεβεί το αεροπλάνο στο Βουκουρέστι, υποτίθεται για ανεφοδιασμό, και να τον παραδώσουν οι Ρωμάνοι στους Τούρκους. Και πιθανόν πήγε εκεί ο Σταυρακάκης για να επιβλέψει, δεν το ξέρω αυτό. Πάντως αυτό το έμαθα από πηγή ρουμανική που ήρθαν και μου το είπαν. Μάλιστα το είπε ο τότε διοικητής της υπηρεσίας πληροφοριών. Ζήτησα να τον συναντήσω και όταν προσπάθησα να τον συναντήσω είχε πεθάνει. Αλλά το είπε σε έναν φίλο. Όντως, να έχεις το νου σου, μου είπε, προσπάθησα να δω μήπως υπάρχει τίποτα, δεν μπόρεσα να βρω κάποιον για να ήμουνα και σε άσκηση. Πήγα το βράδυ στο σπίτι από την άσκηση, με κάλεσαν στην υπηρεσία, μου είπαν ότι ήρθε, πέρασε κρυφά. Τέλος πάντων έγιναν διαπραγματεύσεις, στις 31 του μηνός τον έπεισαν να πάει στην Ολλανδία, όχι η δική μας, οι δικοί του σύντροφοι, ότι κανόνισαν να πάει να πάει στην Ολλανδία μέσω Μίνσκ. Πάλι έστειλαν εμένα στο αεροπλάνο, ανεβήκαμε, πήγαμε στο Μίνσκ, στο Μίνσκ θα ερχόταν ένα άλλο αεροπλάνο, νομίζω από τη Λετωνία, θα τον άφηνε στο Ρότερνταμ και εκεί θα ζητούσε άσυλο. Δεν ήρθε ποτέ η ανταπόκριση που περιμέναμε. Μετά από πολλή ώρη παραμονή μέσα στο αεροπλάνο σε μείον 19 βαθμούς, τώρα αυτά είναι άλλα θέματα, ξαναεπιστρέψαμε πίσω από το ελληνικό κατευθείαν στην Κέρκυρα, γιατί υπήρχαν πρόβλημα ασφάλειας, πίεζαν οι Τούρκοι και οι Αμερικανοί. Όλα τώρα αυτά είναι σε γνώση των Τούρκων και των Αμερικανών. Και ενώ είμαστε στην Κέρκυρα, τις διαπραγματεύσεις τις κάνει ένας Κύπριος επιχειρηματίας, ο οποίος ήταν ο σύνδεσμος της κυπριακής κυβέρνησης με το κίνημα, με τον Σταυρακάκη, πείθον τον Αμπτουλάχ Οτσαλάν να πάει σε μια χώρα της Αφρικής. Εγώ δεν γνωρίζω τίποτα, δεν συμμετέχω στις διαπραγματεύσεις. Με ρώτησε ο Οτσαλάν, τι λες εσύ, μου προτείνει να πάω σε μια χώρα της Αφρικής. Μου είπα να μην το πω σε κανένα σε ποια χώρα. Λέω, και τι σου λένε. Μου είπαν να πάω και μου δίνουν εγγυήσεις, κρατικές εγγυήσεις, ότι θα είμαι κάτω από την ελληνική σημαία. Με πήρε τηλέφωνο ο Σταυρακάκης, μου λέει, πες του να πάει σε παρακαλώ, δεν θα ξέρεις ούτε εσύ που θα πάτε, δεν θα κατεβήσεις, δεν θα πατήσεις το έδαφος της χώρας, θα πάει, θα τον πάρει από εκεί ο πρέσβης, θα μείνει στην πρεσβευτική κατοικία, θα είναι κάτω από την ελληνική σημαία, εγγυήσεις δίνει το ελληνικό κράτος. Του είπα, μου λέει αυτό ο Σταυρακάκης, λέει, μου το είπαν και εμένα αυτό. Μου λέει, τι λες εσύ. Λέω, σου δίνει εγγυήσεις το κράτος τώρα, τι να σου πω.
άμα μέχρι τώρα δεν έχει ξαναδώσει εγγυήσεις. Αυτό πίστεψα κι εγώ, ότι το κράτος όταν δίνει εγγυήσεις τη στηρεί. Και μετά από αυτό είπε εντάξει πάμε. Τέλος πάντων είχαμε ένα ατύχημα στην Γκέρκερα, μετά φύγαμε από ένα άλλο αεροδρόμιο, πετάξαμε, μετά από μισή ώρα εμπτήση τον ρώτησα τελικά πού πηγαίνουμε. Γιατί στο δρόμο ο Πάγκαλος έλεγε στο Σταυρακά και τον άκουγα, ο Σάββας τελικά να κατεβεί εκεί που πηγαίνουν, να πάρει το αεροπλάνο, να πάει στο Johannesburg, να βρει τον δικηγόρο του Νέλσον Μαντέλα, τον δικηγόρο του Νέλσον Μαντέλα, τον κύριο Μπίζο, αείμνηστος κι αυτός, και να του πει να βρει τον πρέσβη το δικό μας στο Johannesburg, να πάνε στον Μπίζο και να ζητήσουν από τον Μπίζο να μιλήσει στον Μαντέλα να του δώσει άσυλο στον Οτζαλάν. Και όταν βγει το άσυλο, μετά εμείς θα μεταφέρουμε τον Οτζαλάν από τον Ναϊρόμπι από τη χώρα που είναι στο Johannesburg. Τέλος πάντων, λέω τώρα, μου είπαν να κατεβώ και να πάω στο Johannesburg. Σε ποια χώρα πηγαίνουμε? Μου είπε ο Ζαλάν πάμε στο Ναϊρόμπι. Όταν μου είπε στο Ναϊρόμπι, πραγματικά θεώρησα, διότι λίγους μήνες πριν είχε γίνει στο Ναϊρόμπι και στο Ντάρ es Σαλάμ, την πρωτεύουσα της Τανζανίας, είχαν γίνει 2 βομβιστικές επιθέσεις, πολύ νεκρές από την Αλ-Κάιντα. Μιλάμε για εκατοντάδες νεκρούς, Αμερικανούς, στην Αμερικανική πρεσβεία. Και ήξερα ότι εκεί είναι η σφικοφολιά του FBI και της CIA. Λέω, για να μας στέλνουν εκεί, πάνε να πει ότι έχουν συμφωνήσει η Ελλάδα με την Ιταλία, με την Αμερική, να πάει εκεί, να πάει στην Νότια Αφρική. Είναι μια λύση που βολεύει όλους, και τους Τούρκους και εμάς που φεύγει το πρόβλημα από εμάς, και τους Αμερικανούς και όλους. Και οι Αμερικανοί θα έχουν και ένα τρόπο, ένα χαρτί, όποτε θέλουν να πιέζουν την Τουρκία. Αυτό ήταν το σχήμα που έβαλα στο μυαλό μου, διότι δεν μπορούσε να περάσει από το νου ενός αξιωματικού ότι η Ελλάδα δίνει εγγυήσεις για να εξαπατήσει τον ηγέτη ενός απελευθερωτικού κινήματος, με τον οποίο μάλιστα είχαν μια ιδιότυπη συνεργασία, αν όχι το κράτος, διάφοροι κύκλοι της Ελλάδας, από το 1984 τουλάχιστον. Έτσι. Πού να σκεφτείς ότι κάποιοι σκέφτηκαν μία αθλιότητα και να παγιδεύσουν τον Οτζαλάν, να το πούν ψέματα, να του δώσει ένα κράτος ψεύτικες εγγυήσεις για να πέσει μετά στα χέρια των Τούρκων. Τέλος πάντων, πηγαίναμε στο Ναϊρόμπι. Αυτό που έβαλα ως υπόθεση στο νου μου, ότι υπάρχει μια συμφωνία, το είδα στα μάτια μου. Δεν μας πήρε τα διαβατήρια, ήρθε ο νούμερο 2 της πρεσβείας, ο κύριος Διακοφωτάκης, πήρε τα διαβατήριά μας, είχε προηγηθεί μια νότα με τα ονόματά μας και τους αριθμούς διαβατηρίων. Τα πήγε μέσα, γύρισε, χωρίς να περάσουμε κανέναν έλεγχο. Περάσαμε, δεν έχει ξαναγίνει αυτό σε αεροδρόμιο, εκτός από τη Σέγγεν φυσικά. Να περνάς έτσι, περάσαμε έτσι. Έξω ήταν ο ίδιος ο κύριος Κοστούλας. Πήγαμε στην πρεσβεία. Αυτά γίνονται 3η 2 Φεβρουαρίου. Φτάνουμε στο Ναϊρόμπι. Εγκαθίσταται ο κύριος ο Τζαλάν στο σπίτι του μαζί με τους συνοδούς του, και εγώ είχε ένα σπιτάκι του φύλακα εκεί, του έμενα εκεί πέρα. Ζήτησα εκεί πέρα κάτι για να μπορώ να προστατεύω έβαλα κάποιες βάρδιες τη νύχτα για να έχουμε μια υποτυπώδη προστασία. Τι να κάνουμε. Έκανα και εφόδους το βράδυ, θυμήθηκα τα παλιά. Είναι λοιπόν 2 του μηνός. Το πρωί της, 3η 2 του μηνός, 2 Φεβρουαρίου. Το πρωί πήγα στην πρεσβεία για να πάρω μερικά πράγματα, γιατί είχα φύγει χωρίς να πάρω τίποτα μαζί μου, διότι έφυγα για να γυρίσω αυθημερών. Πήγα, πήρα ένα παντελόνι, κάποια εσώρουχο, ένα πουκάμισο και μπήκα στο διαδίκτυο από την πρεσβεία και τι να δω. Τετάρτη 3 Φεβρουαρίου. Ο Εμίν Τζολασάν, ένα σκυλί του τουρκικού βαθέως κράτους, σκυλί σε εισαγωγικά τώρα, δεν θέλω τον άνθρωπο, ο καθένας παίζει το ρόλο του, έτσι, που λέει ότι τους κάλεσε ο Ατασαγκούνο, τότε διοικητής της ΜΗΤ, αυτών και άλλους 3 δημοσιογράφους, και τους είπε έχουμε τον Άπο στα χέρια μας. Τρελάθηκα, εκτύπωσα το τέτοιο, το έδωσα στον Οτζαλάν όπως είχα υποχρέωση. Εγώ πήγα εκεί με εγγύηση του ελληνικού κράτους. Δεν μου είπανε πήγαινε για να τον παραδώσεις, μου είπαν πήγαινε να τον προστατέψεις.
Άρα στα πλαίσια των καθηκόντων και της αποστολής μου τυπώνω, του το δίνω. Υπόψη ότι στις 7 Σεπτεμβρίου υπήρχε, να σας θυμίσω ότι ο Γιουνάι Ασλάν είπε, υπάρχει ένα πλανητικό σχέδιο και πρέπει να προστατευτεί ο Οτσαλάν. Κρατηθείτε. Του το δίνω, σου λέει, παγιδευτήκαμε, τι λες? Λέω, δεν ξέρω, εσύ κρίνεις, εγώ έχω υποχρέωση να στο δώσω. Την άλλη μέρα ξεκινώ να πάω στο Johannesburg όπως είχα εντολή. Χαιρετώ τους πάντες, φεύγω να πάω στο αεροδρόμιο, πέρασα τον έλεγχο των εισιτήριων, πηγαίνοντας προς το αεροπλάνο, μου λένε, με σταμάτησε η αστυνομία εκεί πέρα, μου λένε θέλει η διοίκηση του αεροδρομίου, η ασφάλεια του αεροδρομίου να δει το διαβατήριό σας. Λέω, πάρτε το. Κάθισα εκεί σε μια καρέκλα, περίμενα, ήταν ένας αστυνομικός εκεί, λέω, φεύγει το αεροπλάνο. Έχω την κάρτα επιβίβασης μαζί μου, όλα αυτά τα αποδεικτικά τα έχω στο βιβλίο. Μου λέει, μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά, μου έλεγε. Με καθησύχασε, μου έδωσαν το διαβατήριο μόλις έφυγε το αεροπλάνο. Στόχος ήταν να μην επιβιβαστώ δηλαδή, να μην πάω στην Νότια Αφρική. Βγήκα, έξω είχε ένα τηλεφωνείο με ίντερνετ μέσα στο αεροδρόμιο. Αμέσως επικοινώνησα με το διοικητή, είπα, κοίταξε, εμένα δεν μ' άφησαν, πιθανόν δεν θα μ' αφήσουν, στείλε άλλον στο Johannesburg, είπα στον κύριο Σταυρακάκη. Γύρισα στην πρεσβεία με έναν τρόπο, γύρισα στην πρεσβεία και από εκεί και μετά αρχίζει η εμπλοκή. Σαββάτο, την Παρασκευή, ζητούν τον πρέσβη να πάει στο Υπουργείο Εξωτερικών, προφασίζεται ασθένεια, γιατί δεν ήξερε τι να πει. Τέλος πάντων, το Σάββατο διαβάζω ότι την ίδια μέρα που ήταν το άρθρο του Οτζαλάν, του Τσολασάν, που είπε ότι ο Τασαγκούν είπε ότι τον έχουμε στα χέρια μας, διαβάζω στην εφημερίδα την Οσγιούρ Πολίτικα την κουρδική ότι ο Νταβίτ Ήβρη, ο σύμβουλος εθνικής ασφάλειας του Ισραήλ, βρίσκεται στην Άγκυρα. Του πάω και αυτό λέει, αυτός πήγε για μένα εκεί. Ήταν το μοναδικό στοιχείο που έχουμε για εμπλοκή του Ισραήλ. Από εκεί και μετά δεν υπάρχει άλλο στοιχείο. Εν πάση περιπτώσει, το Σάββατο, 6 Φεβρουαρίου, δεύτερο άρθρο του Γιουνάι Ασλάν. Σε εκείνη την εκπομπή είχε γράψει και άρθρο. Το δεύτερο άρθρο έλεγε η περίπτωση του ΑΠΟ 2 και λέει, μεγάλος κίνδυνος, προσοχή να προστατευτεί ο Οτσαλάν. Που σημαίνει ότι από κάπου είχε τις πληροφορίες αυτός ο άνθρωπος, ότι πάνε από κάποιο κράτος, πιστεύω. Εν πάση περιπτώσει, από εκεί και μετά ζητούν το διαβατήριο το δικό μου, το Υπουργείο Εξωτερικών, από τον κύριο Κοστούλα. Ο κύριος Κοστούλας προσπαθεί, πήγε, έδωσε το διαβατήριο, λέει, εντάξει, θα σε καλέσουμε πίσω να το ελέγξουμε, θέλουμε να δούμε πώς και τι, και μετά θα δούμε. Εγκλωβίστηκα, δεν μπορούσα να φύγω, καταλαβαίνετε, χωρίς διαβατήριο, και φτάσαμε στις 14-15 του μήνα. Είχαμε κάθε μέρα διάφορα, είχαμε ένα σχέδιο να το πάμε στον ΟΗΕ. Όταν είδα το αδιέξοδο, είπα το Ναϊρόμπι είναι η τρίτη έδρα του ΟΗΕ. Η μία είναι η Νέα Υόρκη, η δεύτερη είναι η Γενέβη, νομίζω πάντως στην Ελβετία, η τρίτη είναι το Ναϊρόμπι. Το Ναϊρόμπι, η έδρα του ΟΗΕ, αφορά τα θέματα του περιβάλλοντος. Και εκείνες τις ημέρες στο Ναϊρόμπι ήταν σύνοδος υπουργών. Και υπήρχε και ένας εκπρόσωπος πληρεξούσιος υπουργός της Ελλάδας εκεί. Του είπα λοιπόν του κυρίου Κοστούλα, έλα, του λέω, κάναμε αναγνώριση πώς θα γίνει, θα το βάλουμε στο αυτοκίνητο, θα το βάλουμε στο ασανσέρ και θα πάει να παραδοθεί. Ήταν ο βοηθός του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, κάποιος Γερμανός, Νάουμα νομίζω, δεν θυμάμαι τώρα. Να πάει να παραδοθεί και τελειώσαμε. Δεν μπορώ να το κάνω, λέει, χωρίς να ενημερώσω. Ασφαλώς, του λέω, ενημερώσουμε, να αυτενεργήσουμε. Ενημέρωσε. Λέμε το σχέδιο στην Αθήνα και λέμε ότι είναι υλοποιήσιμο. Το αυτοκίνητο του πρέσβη έχει ασυλία, έτσι. Ότι είναι υλοποιήσιμο. Καθίσει πίσω, δεν τον βλέπει κανένας. Μόλις μπούμε μέσα, είχε πάρκινγκ, ασανσέρ, στον 4ο όροφο, δεν ξέρω σε ποιον ήταν ο Γενικός Γραμματέας, θα πάει να παραδοθεί. Τελειώσαμε. Το λέμε στην Αθήνα, η Αθήνα λέει, όχι, δεν εγκρίνεται. Γιατί πιθανόν είχαν συμφωνήσει άλλα.
όχι πιθανόν, σίγουρα δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, την τελευταία μέρα στις 15 του μηνός, 14 πότε ήταν τώρα, 15, καλούν τον πρέσβη να πάει στο Υπουργείο Εξωτερικών της Κένιας. Ο πρέσβης δεν μπορεί να πάει αν δεν πάρει την άδεια του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε με την Αθήνα, δεν υπάρχει καμία γραμμή. Πάμε στο ξενοδοχείο Χίλτον, πάω να πάρουμε Αθήνα, δεν παίρνουμε. Πάω έξω σε δημόσιο τηλεφωνείο, δεν παίρνουμε. Τι αποδεικνύεται, όπως είδαμε μετά στα δημοσιεύματα, είχαν κλείσει όλες τις γραμμές με την Αθήνα. Θα μου πείτε, μπορούσατε να πάρετε κάπου στην Ευρώπη και εντάξει, δεν γίνεται έτσι. Έπρεπε ο ίδιος ο Κοστούλας να μιλήσει, να πάρει εντολές, οδηγίες από το ΙΠΕΞ. Είμαστε και οι δυο στην πρεσβεία και παίρνουν τηλέφωνο από το Υπουργείο Εξωτερικών, του λένε έλα, τον διατάσσουν. Τέλος πάντων, και εκεί που είναι κρυμμένος μέσα στο γραφείο του, έρχεται ο Διευθυντής Ετοιμοτυπίας του Υπουργείου Εξωτερικών της Κένιας μέσα στην πρεσβεία και λέει, γνωρίζουμε πού είναι ο κύριος Κοστούλας, δεν ξέρουμε. Λέει, ακούστε, γνωρίζουμε ότι είναι εδώ, εάν δεν έρθει τώρα θα απελαθεί και από εκεί και μετά θα έχετε ευθύνη εσείς του τι θα συμβεί. Αν απελαθεί, δεν ξέρω αν έχει ασυλία και κατοικία, γιατί είναι ένα θέμα περίπλοκο νομικό, η κατοικία όπου ήταν ο Τζαλάν. Τέλος πάντων, δεν έχει τηλέφωνο, λέει πρέπει να επικοινωνήσω με την... Βγήκε έξω τελικά αφού απείλησαν. Και λέει πρέπει να επικοινωνήσω με το κέντρο, λέει, για να πάρω οδηγίες. Θα σου δώσω εμείς τηλέφωνο, λέει, έλα μαζί μας. Τον πήραν στην ουσία σαν, ας πω τη λέξη, απαγωγή. Πήγε στο Υπουργείο Εξωτερικών με τον οδηγό του φυσικά, πήγε στο Υπουργείο Εξωτερικών της Κένιας. Από ό,τι μου είπε, εκεί του έδειξαν φωτογραφίες από τον Αμπτουλάχ Οτζαλάν να κάθεται εκεί στο μπαλκόνι του σπιτιού, είχε έναν εξώστη, δορυφορικές μάλλον, τώρα από πού ήταν δεν ξέρω. Ποιος είναι αυτός, τι είναι αυτός, λέει δεν μπορώ να μιλήσω, δεν ξέρω τι μου λέτε, θέλω να μιλήσω με το Υπουργείο. Και μίλησε όντως με το Υπουργείο, του δώσαν ένα δορυφορικό τηλέφωνο, μίλησε με το Υπουργείο και είπε ότι έτσι και έτσι αυτοί γνωρίζουν τα πράγματα, εντάξει, και τι θέλουν, τι προτείνουν, και αυτοί πρότειναν μία λύση, μια συμφωνία. Θα σας δώσουμε ένα αεροπλάνο με οδηγό, με πιλότο, όλα κανονικά, να πάτε στον προορισμό που θέλετε. Αλλά η συμφωνία αυτή ισχύει μέχρι τις 7 το βράδυ. Εάν στις 7 το βράδυ δεν έχετε φύγει από την πρεσβευτική κατοικία, τότε δεν εγγυόμεθα για την ασφάλεια ούτε τη δική σας, κύριε πρέσβη, ούτε του φιλοξενουμένου σας, ούτε των άλλων που είναι εκεί. Γιατί έλαβε σοβαρά ο κύριος πρέσβης αυτή την απειλή? Όταν πήγα εκεί, φυσικά ζήτησα την άδεια, διάβασα το φάκελο της χώρας που είχε η πρεσβεία και είδα και τα σημειώματα που έστελνε και είδα ότι μερικούς μήνες πριν, 5-6 μήνες πριν, συμμορίες μπήκαν στο σπίτι του Νορβηγού πρέσβη και σκότωσαν τη γυναίκα του. Γιατί η Νορβηγική πρεσβεία υποστήριζε με κάθε τρόπο και με λεφτά μια μη κυβερνητική οργάνωση η οποία ασκούσε κριτική στην κυβέρνηση, στον πρόεδρο, το ΜΟΗ. Και τότε προφανώς και εκεί τις ίδιες απειλές είχαν. Δεν θα μπορέσουμε να σας προστατεύσουμε από τις συμμορίες. Όταν λοιπόν είδα αυτή την απειλή, λέω ακριβώς αυτό, λέει, έτσι σκότωσαν και τη γυναίκα του Νορβηγού πρέσβη. Εν πάση περιπτώσει, πήγαμε στην πρεσβευτική κατοικία και εξηγήσαμε στον Αμπτουλάχ Οτζαλάν την συμφωνία, την προτινόμενη συμφωνία. Ο Αμπτουλάχ Οτζαλάν κάθισε, το σκέφτηκε, του είπα, κοίτα, θα αποφασίσετε εσείς, λέω, κύριε Οτζαλάν, εάν δεν θέλω να πείτε ποτέ ότι εμείς σας πιέσαμε να φύγετε. Εμείς είστε φιλοξενούμενος, εγώ σας έδωσα εγγυήσεις, σας μετέδωσα εγγυήσεις και εγώ του ελληνικού κράτους, εάν αποφασίσετε να μείνετε, εγώ θα μείνω εδώ. Το εξηγήσαμε τους κινδύνους και εγώ θα σας προστατεύσω και αν σκοτώσω, να με σκοτώσουν μαζί του, είπα.
Δεν θέλω να πεις ότι εμείς σε διώξαμε. Εμείς δεν σε διώχνουμε. Εσείς θα αποφασίσετε. Τελικώς αποφάσισε, λέει, θα φύγουμε. Δεν θέλω άλλο να προκαλώ προβλήματα σε φίλους. Αυτή ήταν η τελευταία του κουβέντα. Το σχέδιο που είχα κάνει με τον πρέσβη είναι το εξής. Λέω και του είπα, κοίταξε, θα πάμε με το αυτοκίνητό σου, θα πάω εγώ μαζί του. Λέει, θα έρθω και εγώ μαζί του με το αεροπλάνο. Ενημέρωσε την Αθήνα, όπου αποφασίσουμε να πάμε. Γιατί είχαμε κάποιες έντυπες να πάμε στις Σεϊχέλες ή να πάμε στην Φινλανδία ή στην Ολλανδία, ζήτησε η Αθήνα. Και του λέω, κοίτα, θα ζητήσουμε καταρχάς τον ουραίο αριθμό του αεροσκάφους να στείλουμε στην Αθήνα, να ξέρουμε, να παρακολουθούν πού πηγαίνουμε, να ξέρουμε πού θα πάμε. Μην βρεθούμε κάπου που... Δεύτερον, θα πάμε με το αυτοκίνητό σου, το οποίο έχει ασυλία, μέχρι την πόρτα του αεροπλάνου. Εκεί δεν θα κατεβείτε εσείς, θα κατεβώ εγώ, θα ανεβώ πάνω στο αεροπλάνο, θα κάνω έλεγχο, να δούμε αν υπάρχουν άνθρωποι οπλισμένοι και τα λοιπά μέσα, και αφού είναι καθαρό, τότε θα σας πω να ανεβείτε. Λέει, εντάξει, αυτό είναι το σχέδιο, φορτώνουμε τα πράγματά μας στο αυτοκίνητο του πρέσβη και του Ζαλάν και τα δικά μας, και η ώρα εντωμεταξύ είναι 7 παρά 10 και 7 η ώρα λύγει ο χρόνος, για να δείτε ότι το σχέδιο ήταν διαβολικά στημένο. Πάμε να μπούμε στο αυτοκίνητο του πρέσβη. Είναι πάλι ο διευθυντής δημοτυπίας του, αυτός που πήγε να απαγάγει τον Κοστούλα, να τον πάρει με το ζόρι, δηλαδή να τον απελάσει που τον απειλούσε, και λέει, όχι, λέει, δεν μπορείτε να πάτε με το δικό σας αυτοκίνητο, γιατί, λέει, όχι, αυτή είναι μια επιχείρηση, λέει, δύσκολη, και επειδή υπάρχει θέμα ασφάλειας πρέπει να πάμε με δικά μας αυτοκίνητα. Ζητήσαμε τον ουραίο αριθμό του αεροσκάφους, δεν μας το δίνουν. Λέω, εδώ, κοίταξε, αρχίζουν και παραβιάζουν τη συμφωνία, του λέω. Μόλις μας λέει δεν θα πάτε με το αυτοκίνητο, λέω, είναι παγίδα. Το λέμε στον Οτζαράν. Λέει, θα πάμε, θα φύγαμε, είπαμε, δεν θα φύγουμε. Τέλος πάντων, λέμε με τι θα φύγουμε. Λέει, έχουμε 5 αυτοκίνητα έξω από την πρεσβεία. Ήταν ο άβλιος χώρος και πήγα έξω, πήρα τους αριθμούς των αυτοκινήτων, τους τύπους των αυτοκινήτων, είδα τους οδηγούς, είδα μέσα, τι να δεις τώρα, ήδη έχει αρχίσει και πέφτει το σκοτάδι εντωμεταξύ. Φτάνουμε 7 παρά 1 λεπτό. Αν δεν 7 η ώρα τελειώνει η συμφωνία, η πίεση. Τέλος πάντων, του λέω, κοίτα, τώρα θα μπούμε μαζί οι 3 μας στην πίσω θέση, η έσχατη ασφάλεια θα είναι αυτή. Μαζί θα είμαστε. Μπαίνει στη μέση ο Τζαλάν στο μεσαίο από τα 5 αυτοκίνητα, μπαίνει στη μέση, μόλις πήγα να μπει ο πρέσβης τον αποθούν οι φύλακες, οι αστυνομικοί με πολιτικά ήταν. Πήγα να πω εγώ, μας αποθούν και εμάς. Όχι, δεν μπορείτε να μπείτε για λόγους ασφαλείας. Εκεί έγινε ένα τέτοιο, αλλά στην Αφρική, ξέρετε, όλα είναι πολύ σκοτεινά και πολύ δύσκολα. Πολύ πιο δύσκολα από οποιαδήποτε άλλη χώρα. Μόνον όποιος έχει κάνει και καταλαβαίνει τι λέω. Τέλος πάντων, μπήκαμε σε αυτοκίνητα μπρος και πίσω, αλλά οδεύοντας προς το αεροδρόμιο, το αυτοκίνητο που ήρθε ο Τζαλάν έφυγε από τη φάλαγγα, το χάσαμε. Και από εκεί και μετά είχαμε τα άλλα επεισόδια, την παράδοσή τους στους Τούρκους, είχαμε τους αστυνομικούς που είχαν έρθει και τους είχαν συνάβει, είχαμε. Και μετά, μόλις επιστρέψαμε, λύθηκε το πρόβλημα των αστυνομικών, έκανα μια δήλωση από εκεί. Γιατί? Ήρθε ο πρέσβης, ήταν εκπληκτικός πρέσβης, είχε άριστες σχέσεις με όλους. Ήρθε ο διοικητής ασφάλειας όλης της Κένιας και τον ενημέρωσε και του είπε, κοιτά, κινδυνεύετε, και ειδικά λέει κινδυνεύει αυτός. Το αυτός ξέρετε ποιο εννοούσε. Να προσέχετε κάθε κίνηση που κάνετε, κινδυνεύει η ζωή σας. Γιατί ήθελαν να κλείσουν στόματα, να τα ρίξουν. Και ενώ γίνεται αυτό, ενώ μου λέει ο πρέσβης, πρόσεχε Σάφα, πρόσεχε, ενώ μου λέει αυτό, χτυπάει το τηλέφωνο το υπηρεσιακό και με παίρνει τηλέφωνο ο τότε υποδιοικητής και μου λέει, κοίταξε, πήγαινε στο αεροδρόμιο και έλα στην Αθήνα. Και λέω, κάτσε εδώ, κάτι γίνεται. Ο ένας μου λέει, θα σε σκοτώσουν. Και μου λέει η Αθήνα, πήγαινε στο αεροδρόμιο χωρίς καμία προστασία. Υπόψη ότι τότε, εκείνη τη στιγμή, και εγώ ήταν 5 πρεσβείες της Κένιας στην Ευρώπη. Τις έβαλα φωτιά οι Κούρδοι. Μετά από αυτήν την
τελειώνει και ο χρόνος δυστυχώς, η εκπομπή σήμερα θα είναι... Μετά από αυτό λοιπόν είπα, κοιτάξτε, εγώ δεν έρχομαι, δεν μπορώ να πάω για λόγους ασφαλείας, πρέπει να φύγουμε εγγυήσεις από εδώ, γιατί υπάρχουν πληροφορίες αυτές που είπαν. Και εκεί είπα, έστειλα και ένα σήμα επίσημο, ότι για να φύγω από εδώ, αν δεν μπορεί να εγγυηθεί η Ελλάδα, να εγγυηθεί η Ευρώπη. Είμαι και πολίτης της Ευρώπης και τελικώς αυτό το σχέδιο δέχθηκαν και υλοποίησαν. Φύγαμε από την πρεσβεία με την εγγύηση των Ευρωπαίων πρέσβεων. Μας πήραν και πήγαμε με ασφάλεια, απελαθέντες φυσικά και ο πρέσβης και εγώ, από την πρεσβεία. Τώρα, μετά ακολούθησε ο άλλος Γολγοθάς. Ο στόχος ήταν, ξέρετε, αν φύγει από τη μέση ο Σάββας, θα έλεγα να, αυτός τα έκανε όλα και τελειώσαμε. Υπόψη ότι όταν πήρα αυτή την πληροφορία, έκανα και μια δήλωση στο ραδιόφωνο και είπα, εδώ έγινε προδοσία, επί 12 μέρες προσπαθούσαμε αυτόν τον άνθρωπο να τον προστατέψουμε, δεν ήθελε η Αθήνα να τον προστατέψει, τον παρέδωσαν αυτοί, να γίνει μια εξεταστική επιτροπή της Βουλής, αυτή είναι η δήλωσή μου, να γίνει μια εξεταστική επιτροπή της Βουλής για να λάμψει η αλήθεια. Μετά από αυτή τη δήλωση είχαμε τις παραιτήσεις Πάγκαλου, Πετσάλνικου και Αλέκου Παπαδόπουλου. Και ο Σιμίτης πήγε και ήρθε. Εντάξει. Και το μίσος φυσικά στο πρόσωπό μου αυξήθηκε. Ήθελαν, αφού απέτυχαν τη φυσική μου εξόντωση, ειδικά όταν επέστρεψα, ξεκίνησαν τα παπαγαλάκια να λένε διάφορα και δυστυχώς και οι συνδικαλιστές από την υπηρεσία για την οποία έδωσα τη ζωή μου, κάποιοι κομματικοί συνδικαλιστές, αυτό είναι το ανέκδοτο, υπηρεσία πληροφοριών με κομματικούς συνδικαλιστές, αλλά παρόλα αυτά έγινε εξεταστική επιτροπή της Βουλής και εκεί δέχτηκα επιθέσεις και εκεί έγιναν διάφορα, τώρα δεν έχουμε χρόνο να σας τα πω, και εκεί δέχτηκα απίστευτες επιθέσεις, αλλά τους είπα, κάποια στιγμή έχω τα πρακτικά, είναι απόρριτα και αυτά θα τα εκδώσω κάποια στιγμή, και τους είπα, ακούστε εδώ, δεν μπορείτε να μου κάνετε τίποτα, διότι εγώ δεν έχω διαβεί την πόρτα ποτέ κανενός κόμματος, δεν είμαι διαμπλεκόμενος, δεν έχετε τίποτα εις βάρος μου, δεν μπορείτε να με κάνετε τίποτα. Όσο τα έλεγα αυτά, τόσο πιο πολύ άφριζαν από το κακό τους. Και επανήλθα μετά στο στρατό και όταν είδα εκεί διάφορα που γίνονται εις βάρος μου, όταν είσαι στο στρατό δεν μπορείς και να μιλήσεις, δεν μπορείς και να υπερασπιστείς τον εαυτό σου. Όταν είδα ότι γίνονται διάφορα εις βάρος μου, παραιτήθηκα. Ιδρύσαμε τον εκδοτικό οίκο, έκανα πράξη και το όραμα που είχα για τους ιστορικούς ταξιδιωτικούς οδηγούς της Ανατολίας, της Κάτω Ιταλίας, της Σικελίας, της Σμύρνης, του Πόντου, της Ιωνίας, της Καπαδοκίας, της Κωνσταντινούπολης, τους χάρτες με τα ελληνικά ονόματα, τα κάναμε πράξη αυτά και όλα αυτά τα χρόνια αγωνιζόμαστε από ένα άλλο μετερίζει για τα εθνικά μας συμφέροντα. Και όταν θεώρησα ότι είμαι σε θέση να ψύχρεμα να αποτιμήσω την κατάσταση και να γράψω, έγραψα το βιβλίο, όπως είπαμε, Παράδοση ο Οτζαλάν, η ώρα της αλήθειας, και να σας πω κάτι, πριν το γράψω έστειλα, όταν ετοίμασα το δοκίμιο, ένα στον Αμπτουλάχ Οτζαλάν, συστημένο στη φυλακή που βρίσκεται, και ένα έδωσα στον Θεόδωρο Πάγκαλο. Ο Πάγκαλος έδωσε το OK, βγάλτο, το είδαν φυσικά οι δικηγόροι όλοι για να μην έχουμε και κανένα πρόβλημα άλλο, και βγήκε το βιβλίο, που εκεί λέω την αλήθεια, επιρρύπτω τις ευθύνες εκεί που υπάρχουν, κανένας από αυτούς που είναι μέσα και ευθύνονται δεν είπε μια λέξη για να αντικρούσει αυτά που είπα, και έτσι σιγά σιγά άρχισαν να κλείνουν τα στόματα και κατορθώσαμε, μείναμε όρθιοι μέχρι σήμερα για να κάνουμε παρέα εδώ στο δελτίο μας. Όσον αφορά τη σχέση μας με τους Κούρδους, υπήρχε πικρία, υπήρχε και στο πρόσωπό μου είχαν κάποιες, λέει πώς, τι έγινε εκεί, πώς, τι ρόλο έπαιξε αυτός, όλα αυτά ξεπεράστηκαν. Αποκορύφωμα ήταν η παραχώρηση από τον Καραγελάν, που είναι αυτή τη στιγμή ο ανταυτού, ας πούμε, στο κίνημα, ειδικά στα στρατιωτικά. Όταν μου έδωσε το βιβλίο να το μεταφράσω στα ελληνικά, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό ήταν και μία... Και όταν έστειλα το βιβλίο και στην οργάνωση, φυσικά στο ΠΚΚ στο βουνό, μου απάντησαν επίσημα για πρώτη φορά την εκτίμησή τους για το βιβλίο, η οποία είναι θετική. Η μόνη παρατήρηση που έκανε είναι ότι άργησες να μιλήσεις. Εγώ μίλησα όταν έπρεπε να μιλήσω
και όταν θεώρησα ότι είναι σωστό και όταν θεώρησα ότι η φωνή μου θα ακουστεί. Γιατί αν έβγαζα το βιβλίο επισημίτη θα το είχαν πνίξει. Χωρίς να σημαίνει φυσικά ότι δεν το πνίξε και η κυβέρνηση Καραμαλή. Όχι ο ίδιος ο Καραμαλής, αλλά υπήρχαν κάτι, ξέρω ποιοι είναι, οι οποίοι δεν επέτρεψαν να εμφανιστεί πουθενά και τίποτα. Για να δείτε ότι η διαπλοκή ζει και βασιλεύει και την Ελλάδα κυριεύει. Και σε εκείνο το κόμμα και στο τωρινό και... Λοιπόν, με αυτά και με αυτά δεν κάναμε την εκπομπή. Τα έχω ετοιμάσει όλα, αλλά δεν πειράζει. Θεωρώ ότι αυτό το αφιέρωμα έπρεπε να το κάνουμε. Για λόγους δικαιοσύνης, για λόγους ιστορικής δικαιοσύνης, για λόγους εθνικών συμφερόντων, η Ελλάδα, ο ελληνικός λαός, το ελληνικό πολιτικό σύστημα πρέπει να ψάξει και να βρει τρόπους να ξαναχτίσει τις γέφυρες με τον κουρδικό λαό και με το κουρδικό κίνημα, το πολιτικό κίνημα, δεν μιλάω για κάτι παράνομο, να ξαναχτίσουμε γέφυρες, ασφαλείς γέφυρες, σταθερές γέφυρες για το συμφέρον των δύο λαών και ολόκληρης της περιοχής. Να σας πω κάτι και του ίδιου του κουρδικού λαού. Ο κουρδικός λαός αδικείται με τέτοιες κυβερνήσεις που τον διοικούν. Αμαυρώνει το πρόσωπό του και γνωρίζω πολλούς Τούρκους οι οποίοι ζουν υπό το άγος και των γενοκτονιών και αυτών που γίνεται εις βάρος των Κούρδων και της κατάστασης που επικρατεί στη χώρα τους. Άρα λύτρωση για όλους μας θα είναι η δικαίωση του κουρδικού λαού. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά. Χρόνια πολλά στις Κατερίνες, χρόνια πολλά στους Στέλιους και στις Στέλλες. Και εύχομαι από αύριο να έχουμε καλή εβδομάδα. Απελευθερώθηκε και η τρίτη ομάδα των ομήρων και διαβάζω και ακούω ότι μάλλον πάμε για παράταση. Είχα ωραία εκπομπή σήμερα, αλλά θεωρώ ότι είναι αποζημίωση αυτή η αναφορά που έκανα στην προδοσία που έκανε δυστυχώς. Δεν το έκανε η Ελλάδα, δεν το έκανε η πατρίδα μας, το έκανε η τότε κυβέρνηση, βασικά ο τότε πρωθυπουργός στο πρόσωπο του ηγέτη ενός αγωνιζόμενου λαού, του Αμπτουλάχ Οτζαλάν, ο οποίος από τότε βρίσκεται στα τουρκικά κάτεργα, στις τουρκικές φυλακές. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.